Είναι αστείο πως αναζητούμε πάντα το διαφορετικό σε κάθε μας ταξίδι. Πόσες αποσκευές νομίζουμε ότι αφήνουμε πίσω όταν ετοιμάζουμε βαλίτσες. Ψάχνουμε το ανώμιο με αιμονή και μόλις πιστέψουμε ότι το εντοπίσαμε, το προβάλλουμε σαν απόδειξη της στιγμιαίας σοφίας και ανωτερότητάς μας. Φαντάσου πόση σοφία θα αποκτήσω εγώ που αφήνω την Ελλάδα της πλούσιας Ευρώπης για το Νεπάλ του τρίτου κόσμου. Έφτασα λοιπόν στο Νεπάλ έτοιμη να βουτήξω σε ένα πέλαγος σοφίας και μυστικισμού. Η πόλη με υποδέχεται με ένα γερό χαστούκι στο πρόσωπο. «Σύνελθε, αυτή είμαι», μου φωνάζει, ενώ εγώ τρικλίζω από τόσο θόρυβο και κίνηση. Θυμώνω γιατί αισθάνομαι εξαπατημένη. Πού είναι το θείο, πού είναι το πνευματικό που μου είχε υποσχεθεί. Ψάχνω για κάποιο σημάδι με επιφύλαξη και μετά ακολουθεί η απογοήτευση. Και τότε, με πεσμένη άμυνα, αρχίζω να αισθάνομαι αυτή τη παράξενη ενέργεια που μοιάζει να ενώνει τον άνθρωπο με τα ζωντανά. Ολόκληρη η πόλη δείχνει να κινείται στους ρυθμούς μιας αδιάκοπης λιτανίας που σε καθησυχάζει. Αρχίζω πλέον να βλέπω πέρα από τα σημάδια της φτώχειας αυτό που η ίδια η πόλη θέλει να μου δείξει τόσο απροκάλυπτα και όχι αυτό που εγώ επέμενα να δω. Έψαχνα για το θείο και να που προβάλλουν μπροστά μου απλές εκδηλώσεις πίστης χωρίς ιδιαίτερο διαλογισμό. Άρα για αυτή δεν είναι η αλήθεια της πόλης. Αυτή δεν είναι η ουσία της πόλης. Όχι μια δημοκρατία από εκείνες που ψηφίζω εγώ για να αποφασίσω. Μήπως είναι πολύ αργά, μήπως είναι πολύ αργά, δεν αντέχουμε. Πιστεύω ότι ο Έλληνας κάποια στιγμή εκεί που θα ξεσηκωθεί πραγματικά είναι όταν δεν θα έχει να ταΐσει τα παιδιά του πραγματικά. Όταν η ιστορία γράφει η παρέα και όταν η παρέα είναι στη θέση της, δεν χρειάζεται κανείς τίποτα. Ούτε σόου, ούτε ψυχίατρο. Δεν θα αναλύω πιο πολύ το θέμα που με καίει. Κανένα σας δεν φταίει. Το παίρνω πάνω μου όλο εγώ. Κάλτε με μόνο για καφέ, να πάρω λίγο αέρα. Σαν να φάγα μια σφαίρα και δεν μπορώ να σηκωθώ. Παρέα μόνο σας ζητώ, δεν θέλω να το συζητώ. Δεν θέλω αναλύσεις, μη ψάχνετε για λύσεις. Παρέα διακριτική, σαν να μην είστε καν εκεί. Αν θέλεις να μιλήσεις, το κάνεις πριν κυλήσεις. Όχι, να σου πλάω ήρεμα, να σου πλάω ήρεμα, όχι. Όταν πιέζεις κάτι, κάποια στιγμή κάνει μπαμ. Μπαμ, όχι ότι έκανα κάτι, απλά έπεσε λίγο ψυχολογικά. Με επηρέασε. Τους κάνουμε παρέα με άλλους ανθρώπους γιατί μας βοηθάει στην επιβίωσή μας. Δεν μπορεί κάποιος να ζήσει μόνος του. Όλα αυτά είναι δείγματα προσαρμογής.
Κοίτα τι ωραία θα έχει. Άσχετο. Κοίτα όμως. Αναζητούσα το θείο και να που σύντομα προβάλλουν πιο γνώριμες εικόνες πίστης. Παίρνω επιτέλους λίγο από αυτό που περίμενα να δω. Η πόλη είναι γεμάτη καθοδηγητές, πάντα πρόθυμοι να σου δείξουν τον σωστό δρόμο που πρέπει να ακολουθήσεις. Γιατί αμφέβαλα, εδώ το θείο είναι παντού και βλέπει τα πάντα. Ίσως γι' αυτόν τον λόγο, η πίστη στο θείο φαίνεται να καταλαμβάνει μια τόσο σημαντική θέση στη καθημερινότητα των ανθρώπων του Νεπάλ. Να φταίει άραγε ο φόβος, η ανέχεια. Κάτω στο ποτάμι κάποιοι πλένουν τα ρούχα τους, ενώ λίγο πιο δίπλα κάποιοι άλλοι καίνε τους νεκρούς τους. Και κάπου εκεί, μέσα στο πλήθος, εμφανίζονται οι παράξενες, απίστευτες μορφές που έψαχνα από την αρχή να εντοπίσω για να έχω επιτέλους εικόνα της πίστης. Μόνο που όλες αυτές οι εικόνες υπάρχουν απλά για να σου υπενθυμίσουν ότι και η πίστη κοστίζει. Όχι πολλά, το λιγότερο 1-2 δολάρια το ανσταντανέ. Σίγουρα αυτό δεν είναι πίστη, όμως μια ακόμη απόδειξη ότι τελικά στη ζωή όλα έχουν ένα αντάλλαγμα. Πριν από αρκετά χρόνια και από τότε την επαναλαμβάνω συχνά, γιατί είτε προς ευχαριστία για κάτι που μου έρχεται καλό, στον Άγιο πάω στην εκκλησία και τα και τη διαβάζουμε και μετά τη μοιράζουμε. Για πες, όταν την έκανες για πρώτη φορά, γιατί την έκανες? Δεν θυμάμαι. Γιατί ήταν κάποια αυτό για μια, για τη σωτηρία κάποιες αρρώστιες. Γιατί μου λέω για τον Άγιο Φανούριο. Ο Άγιος Φανούριος είναι από τους Αγίους, τους καλούς Αγίους, οι οποίοι εκπληρώνουν τις επιθυμίες. Δηλαδή το έχεις διαπιστώσει. Ναι, μπορεί να αργήσει λιγάκι ή να αυτό, αλλά συνήθως πετυχαίνει, εκπληρώνει την επιθυμία σου. Ύστερα, γιατί πολλές φορές όταν χάνεις κάτι και λες, έχεις τόσο πίστη και λαχτάρα για να βρεις αυτό που ψάχνεις, που λες Άγιε Φανούριε, βρες το και εγώ θα σου κάνω μια πίτα και πραγματικά μετά από λίγο μπορεί να το βρεις αυτό το πράγμα, το βρίσκεις. Αντικείμενο δηλαδή. Αντικείμενο, οτιδήποτε είναι αυτό που θέλεις. Γίνεται και επειδή γι' αυτό λέω ότι είναι η πίστη περισσότερο. Και μετά, αφού την πας στην εκκλησία και την διαβάσεις, τη μοιράζεις. Είναι για τη μάνα του Αγίου Φανουρίου, η οποία, όπως λέγεται από την παράδοση, ήταν κοινή γυναίκα, καταφρονεμένη πολύ, αλλά ήταν πολύ καλή στην ψυχή και έκανε πολλά καλά. Γι' αυτό ίσως και βοηθούσε πάρα πολύ όλους τους αναξιοπαθούντες, που λένε, και όλους όσοι ήθελαν κάποια βοήθεια. Λοιπόν, τώρα εσύ για αυτό εδώ πέρα έχεις ζητήσει κάτι? Ναι. Θα σου φανερώσει. Αλλά δεν θα το πω. Για να εκπληρωθεί. Άμα εκπληρωθεί, θα σας το πω. Thank you.
διαβάσει την ευχή ο παπάς για τη φανερόπιτα. Για αυτούς που παρακαλάω κάτι που θέλω να γίνει σε αυτούς. Δεν έμαθα ποτέ αν ο Άγιος φανέρωσε στη μητέρα μου αυτό που έψαχνε να βρει. Είναι λυτρωτικό να γνωρίζεις ότι όταν κάτι δεν σου αρέσει, είναι στο χέρι σου να το αλλάξεις. Είναι και αυτό μια γλυκιά μορφή ελευθερίας. Έτσι αφήνω πίσω την πόλη που κουράζει και συνεχίζω το ταξίδι. Σύντομα διαπιστώνω πόσο πιο όμορφη είναι η συνύπαρξη του ανθρώπου με τη φύση όταν την σέβεται και διατηρεί τις σωστές ισορροπίες. Είναι μεγάλο πράγμα η ισορροπία. Φέρνει την αρμονία και την ειρήνη. Αλλιώς τι. Αυτά είναι καταπληκτικά πλάσματα, όπως τα λέω εγώ. Είναι πολύ έξυπνα. Βρίσκουν τρόπους και προσαρμόζονται. Και σύμφωνα με τον Αρβίνο και την εξέλιξη, ο οργανισμός που δεν προσαρμόζεται εξαφανίζεται σιγά σιγά. Είναι μεγάλο πλεονέκτημα για έναν οργανισμό να μπορεί να προσαρμοστεί στις συνθήκες που του παρέχονται. Όταν τελείωσα τη σχολή, πριν από ένα χρόνο, ήθελα να βρω δουλειά. Δεν έβρισκα. Αρχικά έκανα μια μικρή προσπάθεια για να βρω δουλειά και αποφασίσαμε οικογενειακώς ότι είναι καλή ιδέα να δώσω στη σχολή δημόσιας διοίκησης. Πήγαινα λοιπόν σε φροντιστήρια και δεν έψαχνα για δουλειά. Έκανα τα μαθήματα οικονομικά και δίκαιο, τα οποία είναι άσχετα από το κομμάτι το δικό μου της βιολογίας.
Διάβαζα γι' αυτά, αλλά φέτος, πριν δύο εβδομάδες περίπου, σε ένα άρθρο μιας εφημερίδας, είπαν ότι πλέον δικαίωμα έχουν να δίνουν σε αυτή τη σχολή εξετάσεις μόνο όσοι είναι ήδη δημόσιοι υπάλληλοι. Και έτσι δεν μπορούσα να το κάνω αυτό το πράγμα. Και χάζευα για μεταπτυχιακά. Έχω σπουδάσει νηπιαγωγός. Έχω τελειώσει εδώ και 4 χρόνια. Ναι. Δεν έχω εργαστεί ακόμα ως νηπιαγωγός. Γιατί προφανώς δεν έβρισκα δουλειά ως νηπιαγωγός. Ας έχω δώσει μια φορά... Αυτό. Ναι. Και, και μετά εργάστηκα ως πολίτρια, γιατί δεν έβρισκα ως νηπιαγωγός. Δούλευα σε ένα μαγαζί, μετά σταμάτησα για να δώσω ΑΣΕΠ. Έδωσα ΑΣΕΠ, ήμουνα στους επιτυχώντες αλλά όχι στους επιλαχώντες. Αυτό στην Ελλάδα. Αυτό τι σημαίνει ουσιαστικά. Ότι ήμουνα σε αυτούς που έγραψαν πάνω από τη βάση, δηλαδή σε αυτούς που τους παίρνουνε, αλλά δεν ήμουνα σε αυτούς τους διοριστέους, σε αυτούς που είναι για να διοριστούν. Και μετά πάλι έψαχνα για δουλειά, βρήκα δουλειά ως πολίτρια πάλι. Και πριν, πέρσι το Φεβρουάριο, τέλος Φεβρουαρίου, έκλεισε το μαγαζί. Γιατί? Λόγω οικονομικής κρίσης. Μηδενικού ταμείου. Και... Με τι? Μηδενικού ταμείου. Καλά, και μηδενικού. Μηδενικού. 4 μέρες μηδέν, το θυμάμαι. Από τότε είμαι ανεργή. 1 χρόνο σχεδόν. 10 μήνες. 10 μήνες. Όταν διάβαζα για το μεταπτυχιακό, δεν ήμουν «Α, θα δώσω μεταπτυχιακό» και έτσι. Ήμουν «Ωραία, θα το δώσουμε» και ό,τι γίνει έγινε. Αλλά τώρα που μπήκα, δηλαδή, χαίρομαι. Νομίζω ότι ήταν μια σωστή επιλογή. Και παίρνω και μόρια στο ΜΑΣΕΠ. Τελείωσα το σχολείο. Έδωσα εξετάσεις, πέρασα σε μια σχολή διοίκησης οικονομίας. Τελείωσα πριν 1,5 χρόνο. Και από τότε εργάζομαι σε μια εταιρεία. Διαφημιστική. Πώς προέκυψε? Τυχαία. Τελείως. Κατέβηκα στην Αθήνα. Να φέρω σιγά σιγά τα πράγματά μου, γιατί ήμουν σε επαρχιακή πόλη. Έστειλα βιογραφικό έτσι για να στείλω και μου πήρανε. Ήθελα να δω αν είναι δύσκολα και πόσο δύσκολα είναι και με πήρανε και πήγα. Αυτό. Ξημέρωμα στο βουνό. Όλα δείχνουν ήρεμα, όμως ο αγώνας για επιβίωση είναι δύσκολος και καθημερινός. Η Ντέπη ήταν πάντα πολύ, πολύ καλή με τα παιδάκια. Ήξερε να τα διαβάζει. Αυτό είναι, εγώ το θεωρώ χάρισμα. Δεν είναι κάτι που το έμαθα και το κάνω. Δεν είναι ότι το σπούδασε και γι' αυτό μπορεί να το κάνει. Είναι κάτι που το είχε και αυτό εξελίχθηκε. Οπότε σίγουρα θα ήταν πολύ καλό να είναι σε κάποιο σχολείο, να κρατάει ίσως κάποια άλλα παιδάκια ή οτιδήποτε. Αλλά από εκεί και πέρα αυτό δεν θα το χάσει. Στην αρχή θεωρώ θα είναι λίγο έτσι, ξέρεις, ψαρωμένη, ας πούμε, όταν ξεκινήσει κάτι πάνω σε αυτό που κάνει. Γιατί θα είναι η πρώτη φορά που θα το ξεκινήσει και θα έχει υποχρεώσεις πάνω σε αυτό. Αλλά είναι θέμα χρόνου. Θέλει περισσότερη προσπάθεια. Σε τρομάζει αυτό? Ναι. Άλλο να βρίσκεις κατευθείαν δουλειά και άλλο να μετά από τόσα χρόνια που έχεις τελειώσει τις σπουδές σου. Θέλει περισσότερο διάβασμα, θέλει περισσότερη προσπάθεια για να εγκληματιστείς. Εντάξει. Αλλά ας βρω σε αυτό που θέλω και εντάξει, τα υπόλοιπα βρίσκονται. Το 2003 που έφτιαξα μηχανογραφικό και όλα αυτά δεν υπήρχε τόση έντονη ανεργία. Συνεπώς δεν διάλεξα μια σχολή καθαρά με κριτήριο για το πώς θα βρω δουλειά. Διάλεξα μια σχολή που πίστευα ότι με ενδιέφερε το αντικείμενο. Και
ότι εντάξει, μπορεί να δυσκολευόμουν λίγο, αλλά στο τέλος θα έβρισκα κάτι. Πέρα από το σκέφτομαι βέβαια, θα μπορούσα να είχα πάει οικονομικά και να έχω μια ωραία δουλίτσα ή να είχα γίνει παιδαγωγός που και να είχα πάλι μια ωραία δουλίτσα και να το τελειώνα και πιο εύκολα τη σχολή. Έχουν αποφοιτήσει πάρα πολλά παιδιά από το ίδιο τμήμα, από την ίδια σχολή, ίδια κατηγορία, χωρίς να υπάρχει τέτοια απορρόφηση. Οπότε είναι λογικό να υπάρχει ανεργία σε αυτό το κλάδο. Γιατί κανείς δεν το ελέγχει αυτό. Και τότε τι μπορεί να κάνει? Κάτι που να της αρέσει, εύχομαι. Να τη γεμίζει μέσα της, γιατί αυτό είναι η δουλειά. Δεν είναι μόνο το να βγάζεις λεφτά. Αυτό είναι το κίνητρο, το συζητητή, αλλά το πέτος ήταν να ξαναδώσω κιόλας στο ΣΕΦ και ακυρώθηκε πάλι. Δεν έγινε ούτε πέρσι, που κανονικά γίνεται κάθε 2 χρόνια. Οπότε, πάλι τώρα περιμένουμε μέχρι τον επόμενο ΣΕΦ. Βασικά από την άνοιξη και ύστερα, διαρκώς βγαίνανε φήμες ότι θα δώσουμε σε όλη δημοσία διοίκηση. Αλλά ανά 2 μήνες το ακυρώρινε και το βάζανε σε 2 μήνες μετά και 2 μήνες μετά και 2 μήνες μετά. Εντάξει, πια, παρατήστε μας. Και σιγά σιγά σου έμπαινε μες στο μυαλό σου ότι okay, δεν θα γίνουν οι εξετάσεις. Τότε δεν είχα σκεφτεί και το μεταπτυχιακό και αισθανόμουν πολύ άσχημα. Και ήταν μια άσχημη περίοδος γιατί καθόμουν όλη την ημέρα μπροστά από τον υπολογιστή. Δεν είχα διάθεση να διαβάσω γιατί δεν υπήρχε ένα deadline ώστε να βγάλω την ύλη, να ετοιμάσω κάποιες εργασίες και όλα αυτά. Συνεπώς τα άφηνα για αργότερα. Και το αργότερα δεν ερχόταν ποτέ. Και στο διάστημα αυτό θα ψάξω να βρω κάποια άλλη δουλειά. Γιατί ως γνωστό και στα σχολεία δύσκολα βρίσκεις δουλειά, στα ιδιωτικά. Μια απλή δουλειά ίσως να μπορούσα να βρω σαν σερβιτόρα ή σαν πωλήτρια, αλλά ήθελα να βρω δουλειά πάνω στο αντικείμενό μου. Και εντάξει, ίσως να θεωρείται αυτό ότι δεν έκανα την υπερπροσπάθεια να βρω δουλειά. Αλλά πιστεύω ότι είναι πιο σωστό το να βρω κάτι στο αντικείμενό μου. Τώρα σε οτιδήποτε. Ή πάλι ως πολίτρια, ή μπορεί να δω και σε παιδότοπο ή σε κάτι τέτοιο. Αν π.χ. γινόμουν σερβιτόρα ή πολίτρια ή ρεσεψιονίστη ή κάτι άλλο, μεν θα έβγαζα ένα χαρτζιλίκι, αλλά αυτή μου η εμπειρία δεν θα με βοηθούσε στο να βρω δουλειά μετά στο αντικείμενο που πραγματικά με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει πάρα πολύ το αντικείμενο, γιατί ξέρω ότι θα είναι προσωρινή η δουλειά. Δηλαδή έτσι το σκέφτομαι. Δεν το σκέφτομαι ως ότι θα κάνω αυτό, γιατί θέλω να ακολουθήσω το επάγγελμα το οποίο έχω σπουδάσει. Δεν ξέρω αν όντως έχω μετανιώσει. Στεναχωριέμαι πολύ που δεν μπορώ να βρω δουλειά, αλλά απ' την άλλη διάλεξα και κάτι που μου άρεσε. Τώρα που όλοι είναι πτυχιούχοι, χρειάζεσαι ένα μεταπτυχιακό που να ειδικεύεσαι, για να ειδικευθείς μάλλον στο τομέα που σε ενδιαφέρει. Κατά τη γνώμη μου βέβαια, είναι πιο σωστό πρώτα να βρεις μια δουλειά, να δεις αν σου αρέσει και μετά να κάνεις και ένα μεταπτυχιακό πάνω στο αντικείμενο που επέλεξες και να είσαι 100% σίγουρος. Γιατί και τώρα πάλι πηγαίνεις λίγο στα τυφλά. Thank you.
στην ηλικία τη δική μου και κάτω ή και μέχρι 5 χρόνια πάνω, ακόμα είσαι σε διαδικασία του να ψάξεις, να δεις, να μάθεις. Και αυτό είναι για μένα, σκέψω ότι το νιώθω σαν σπουδές, έξτρα σπουδές, που δεν πληρώνω αλλά με πληρώνουν. Γιατί μαθαίνω μέσα από αυτό. Και είναι πολύ σημαντικό. Έχω το feedback από την αγορά. Ό,τι και να κάνω στη ζωή μου, που λέει ο λόγος, αυτό είναι κάτι που το έχω στην τσέπη, δικό μου. Και το βλέπω. Αντικειμενικά είναι πάρα πολύ δύσκολα. Όποια απόφαση και να πάρεις, το πώς θα... τι δρόμο θα ακολουθήσεις, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό είναι δεδομένο. Το θέμα είναι ότι αξιολογείς την κατάσταση και αποφασίζεις τι θα κάνεις. Το ότι είναι δύσκολο για όλους. Απλά θα ξεχωρίσουν αυτοί που θα επιμείνουν. Θα μπορούσε η χρήση της τεχνολογίας χ να επηρεάσει θετικά την κοινωνία? Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Καταρχήν, τι εννοώ θετικά? Για να δούμε λοιπόν πώς θα το περιορίσω. Θα μπορούσα να το κάνω λίγο πιο περιορισμένο και να έλεγα, εάν ξεχάσαμε δύο πληθυσμούς, ο ένας χρησιμοποιεί την τεχνολογία χ και ο άλλος όχι, θα διέφερα? Ή θα μπορούσα και καλύτερα να πω πώς συνδέεται η χρήση της τεχνολογίας χ με συγκεκριμένα, με την παραγωγικότητα και την ικανοποίηση από τη δουλειά στον πληθυσμό. Άρα εδώ πια έχουμε αυτό που έλεγα θετικά την κοινωνία και το προσδιορίζω σαφέστατα. Θέλω να βρω το διαφορετικό, όμως το Νεπάλ μου προσφέρει ό,τι πιο πεζό. Μια παρέα φίλων που συζητούν. Ένας άντρας και μια γυναίκα. Αισθάνομαι ότι κάτι μου διαφεύγει. Μια ωραία μέρα, ανακάλυψα ότι περιμένουμε μωρό, εγώ και ο Γιώργος. Στην αρχή τρόμαξα πάρα πολύ για την αλλαγή που θα έρχονταν στη ζωή μας και το άγνωστο, και το είχαμε συνηθίσει οι δυο μας, την καθημερινότητά μας. Αγχώθηκα για το πώς θα είναι η σχέση μας. Εννοείται ότι το ήθελα, το θέλαμε το παιδί και εγώ το ήθελα πάρα πολύ. Εντάξει, ξαφνιάστηκα. Εντάξει, νομίζω ότι τώρα που το σκέφτομαι διαφορετικά, ήταν από τις πιο ωραίες έτσι μέρες της ζωής μου, πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Αγάπη μου. Αγάπη. Θυμάται μου όταν τον έδωσε ο γιατρός, τον πήρε στην αγκαλιά μου, είχε τα μάτια του ανοιχτά. Αυτό δεν πρόκειται ποτέ να το ξεχάσω. Και θυμάμαι ότι εντάξει, αυτό είναι ο γιος μου, αυτό είναι το παιδί μου. Και δεν θα ξεχάσω ποτέ με αυτό, ότι είχε τα μάτια του ανοιχτά και με κοίταζε. Λες και σαν να μου είπε, εδώ είμαι. Δεν ξέρω, αυτό ένιωσα εκείνη τη στιγμή. Και μετά άκουσα το κλάμα του και λέω, τι ωραία που κλαίει. Ναι. Ωπα. Εντάξει, λέω, δεν θα με ενοχλήσω σπίτι. Είναι δύσκολο άλλος παραπαντρευτεί. Είναι
Πολλά τα έξοδα. Όχι μόνο και για να παντρευτεί, είναι και, τα και για να κάνεις οικογένεια και παιδιά. Θέλει παραπάνω λεφτά και πλέον είναι δύσκολα τα πράγματα. Εντάξει, αν δουλεύουν και οι δύο, δεν υπάρχει ιδιαίτερο θέμα. Ίσα-ίσα μαζεύουν τα δύο πορτοφόλια σε ένα σπίτι. Και πάλι είναι δύσκολο, γιατί η γυναίκα κάποιο διάστημα θα χρειαστεί να κάτσει έτσι κι αλλιώς. Γιατί? Γιατί θα χρειαστεί να κάτσει. Γιατί? Όταν θα είναι στις τελευταίες μήνες και δεν θα είναι να κάτσει. Εντάξει, τότε είναι με αποδοχές, δεν πειράζει. Δεν είναι. Είναι. Δεν είναι. Ανάλογα το επάγγελμα. Εσύ πληρώνεις, μην μιλάς. Εγώ ναι. Τι είναι. Εγώ μπορεί να φάω και κάποια πώληση, έτσι. Δεν είναι παράνομο. Δεν μπορούν να σε απολύσουν άμα είσαι έγκυος. Τώρα έτσι όπως γίνανε όλα, τι θέλουμε να κάνουμε. Οικονομικά. Η αλήθεια είναι ότι είναι πιο δύσκολα. Γιατί όταν γεννήθηκε ο μικρός, 2 μήνες πριν ο Γιώργος είχε χάσει τη δουλειά του. Παρ' όλα αυτά, παρόλο δεν φοβηθήκαμε. Μαθαίνω πως κάθε χρόνο στο Νεπάλ η γυναίκα γιορτάζει. Για 3 μέρες, οι γυναίκες οργανώνουν εκδηλώσεις στις οποίες συμμετέχουν με χορό και τραγούδι. Ένας τρόπος να θυμούνται την ικανότητα της δημιουργίας που μοιράζονται με τη φύση. Τι ευχάριστη συγκυρία να είμαι εκεί μία από αυτές τις μέρες. Ομολογώ πως προσπαθώντας να κάνω πολλά μαζί, ίσως που και που να ξεχνώ τα ουσιώδη. Μπορεί να είμαι πολύ κουρασμένη, αλλά είχα ανάγκη να φτιάξω και τα μαλλιά μου, να βαφτώ και λίγο. Όχι μόνο για να μην πατρός, αλλά και για μένα. Ήθελα να σηκώ το πρωί να μην είμαι με τις πιζάμες μέσα στο σπίτι, να βάλω, να ντυθώ. Και σκαθόμουν όλη την ημέρα μέσα στο σπίτι. Ήθελα και το μωρό να με βλέπει όμορφη. Να μην λέει, καλά αυτή είναι η μαμά μου. Δύσκολα κάποιος αρχικά σε προσεγγίζει. Μετά δύσκολα αφήνεται στο να ερωτευτεί. Ο κόσμος έχει σταματήσει, δεν υπάρχει εμπιστοσύνη και γενικά φυλάγονται περισσότερο από όσο χρειάζονται. Δεν υπάρχει τόση ελευθερία. Οπότε είναι λογικό να μην υπάρχει το κούμπομα αυτό. Γενικά επικρατεί αυτό στην εποχή μας, το να περάσουμε καλά. Εφήμερα. Δεν μας νοιάζει για τους άλλους τίποτα, να περάσουμε εμείς καλά. Γιατί να κάνω οικογένεια, ωραία είμαι και μόνη μου. Και εντάξει, δεν μείνω και μόνη μου στο σπίτι μου και όλα αυτά. Ενώ νομίζω ότι υπάρχουν κάποια λογικά βήματα που κάνει κάποιος μέχρι να αποκτήσει οικογένεια. Να έχω τη δουλειά μου, να είμαι οικονομικά ανεξάρτητη, να μπορώ να συντηρίζω το σπίτι μου. Μετά να βρεθεί και ένας άνθρωπος που να ταιριάξουν τα νότα μας, γιατί δεν είναι και εύκολο να βρεθεί ο σύντροφος. Δεν είπα δεν θέλω. Θέλω, απλά δεν το σκέφτομαι άμεσα και γενικά δεν είναι στις βλέψεις μου προς το παρόν. Ξέρεις όμως γιατί δεν έχεις κάποια σταθερή δουλειά. Έτσι, δηλαδή λες, πάει λίγο προγραμματικά, άμα δεν έχεις κάποια σταθερή δουλειά. Πώς θα προχωρήσεις να κάνεις οικογένεια. Γιατί δεν είναι σταθερή η δουλειά μου. Γιατί δεν είναι σταθερή.
Ούτε εγώ, ας πούμε, τώρα που δεν έχω δουλειά, θα μπορούσα να σκεφτώ. Α, ωραία, πάω να κάνω οικογένεια. Ή να παντρευτώ ή οτιδήποτε. Από τη στιγμή που δεν έχει δουλειά, πρέπει να βάζει πρώτα κάποια στάνταρ στη ζωή σου. Πρέπει κάποια να βάζει στάνταρ στη ζωή σου. Δηλαδή, να έχει μια δουλειά για να πα να κάνει το επόμενο βήμα. Άμα δεν έχει δουλειά ή τα λεφτά που παίρνει από τη δουλειά σου δεν επαρκούν, πώς θα κάνεις το επόμενο βήμα. Θαυμάζω τους ανθρώπους που δεν έχουν αυτά που ας πούμε. Δεν έχουν την οικογένεια, το παιδάκι. Ας πούμε, θαυμάζω φίλες μου που παρόλο που μπορούμε να είμαστε στην ίδια ηλικία και να μου λένε ότι δεν έχω σχέση, είμαι μόνη μου. Αλλά κάνουν πολλά ταξίδια. Μου αρέσει που τους ακούω που μου λένε ότι πήγαν εκεί, έκαναν τα ταξίδια τους. Βλέπω ότι οικονομικά ας πούμε είναι πιο άνετες γιατί. Μπορεί να μένουν με τους δικούς τους, να μην έχουν τα ίδια έξοδα. Αλλά που κοιτάζουν την καριέρα τους, που θέλουν να... Το θαυμάζω αυτό, δεν το ζηλεύω. Πραγματικά το θαυμάζω και μου αρέσει. Αλλά εγώ αυτή τη στιγμή, έτσι όπως είμαι, νιώθω ικανοποιημένη. Εσύ τι νομίζεις ότι σου λείπει αυτή τη στιγμή από τη ζωή σου? Κάπου να κουμπίσω. Τι εννοείς? Αυτό. Όχι, είμαι καλά. Είμαι πολύ καλά. Δεν σου λείπει τίποτα? Μου λείπουν κάποια πράγματα, αλλά... Δεν λέγονται. Εντάξει. Έναν άντρα. Όχι, έχουμε... Απλά τον έχουμε λίγο μακριά και είναι λίγο δύσκολο αυτό. Η απόσταση. Ναι. Άρα, να ένα πράγμα που θα ήθελες να αλλάξεις, την απόσταση. Αυτό. Μόνο αυτό. Όσο προχωρώ στο ταξίδι μου, τόσο το Νεπάλ μου αποκαλύπτει το αληθινό του πρόσωπο δίχως αναστολές. Και εγώ μεγάλωσα στην επαρχία και τα πράγματα ήταν αρκετά δύσκολα. Και σε μια οικογένεια με 4 παιδιά, ίσως γι' αυτό να νιώθω έτσι και να τα βλέπω τα πράγματα αισιόδοξα. Ήμουν και μεγαλύτερα τα 4 αδέλφια μου και είσα και τις δυσκολίες των γονιών μου. Είδα πώς τα κατάφεραν και πιστεύω ότι δεν υπάρχει. Σαφώς με αγώνα, αλλά μπορείς να κάνεις πράγματα. Μπορείς να κάνεις. Δεν θα μπορούσα να ζήσω σε μια επαρχιακή πόλη. Έζησα σαν φοιτήτρια. Ήταν πολύ ωραία γιατί ήξερα ότι έχει και ημερομηνία λήξης, οπότε γέμισα από εκεί και τώρα δεν θα μπορούσα. Μετά τα 45 πλάς δεν θα είχα πρόβλημα πιστεύω και ίσως θα μ' άρεσε γιατί θα είχα κουραστεί τους εντόνιους ρυθμούς και όλα αυτά, αλλά αυτά είναι τώρα που μου δίνουν ζωή τώρα, στα 25 μου. Αυτό είναι που με γεμίζει, όλο αυτό, όλη αυτή η ένταση, όλο αυτό. Δεν θα μπορούσα να ζήσω σε μια πόλη που απλά πηγαίνω στη δουλίτσα μου, γυρνάω στο σπίτι, να φάω. Αυτό το πρόγραμμα δεν το θέλω καθόλου. Εννοώ, αντίθετα με το πρόγραμμα του. Θέλω να υπάρχουν συγκεκριμένα πράγματα. Δηλαδή να ξέρω ότι θα αρχίσω τότε τη δουλειά, θα τελειώσω εκείνη την ώρα, να ξέρω ότι θα πάω εκείνη την ώρα σπίτι. Θα θέλω προγραμματισμένα. Συζητούσαμε με τους δικούς μου και λέγαμε εντάξει, να κάνουμε ένα μεταπτυχιακό στο εξωτερικό ή σκανδιναβικές χώρες ή Αγγλία και να μείνω μετά εκεί. Άμα μπορέσω να βρω, αν κατάφερα να βρω δουλειά, μετά να έμενα μόνιμα εκεί.
Εντάξει, δεν είναι το ιδανικό για μένα, γιατί εδώ είναι η οικογένειά μου, εδώ είναι οι φίλοι μου. Βέβαια, έναν άκυρο το έκανα. Όλη αυτή η αντίσταση δεν έχει να κάνει μόνο με τη δουλειά, έχει να κάνει με τον τρόπο ζωής που θέλω να ακολουθήσω για κάποια επόμενα χρόνια. Θέλω να κάνω πράγματα, θέλω να ζήσω πράγματα, να έχω εμπειρίες, να βιώσω καταστάσεις. Θέλω να ζήσω όσο πιο... όχι έντονα με την έννοια του έντονος, ξενύχτια και τέτοια. Απλά θέλω να κάνω πολλά πράγματα, να νιώθω γεμάτη. Θέλει θάρρος να μπορείς να αντικρίζεις την αλήθεια κατάματα. Σιγά σιγά, παρά τους κινδύνους, θα κατέβω κι εγώ το ποτάμι. Είναι πολύ δυσαρεστημένη όλη. Πολύ. Δεν θυμάμαι να έχω ξαναζήσει την Ελλάδα, τουλάχιστον δεν είχα την αντίληψη για να καταλάβω την όλη κατάσταση κάποια άλλη περίοδο. Τόσο έντονο όσο είναι τώρα, όλοι είναι σε κατάσταση πανικού. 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 Είναι μέσα στο πανικό άλλοι πιο χαλαροί και άλλοι πιο, έτσι, τσίτα, ας πούμε. Εν τω μεταξύ, στον ΟΑΕΔ κάθε φορά που πηγαίνω, όταν πήγαινα στις αρχές, είχε πάρα πολύ λίγο κόσμο. Τώρα η ουρά είναι τεράστια. Και δηλαδή κάθε μέρα γίνεται... χαμός. Παίρνεις χαρτάκι το πρωί και βγαίνεις το βράδυ. Δεν παίρνεις χαρτάκι, είναι ουρά. Και η ουρά φτάνει έξω από τον ΟΑΕΔ. Ενώ πριν περίμενες 3-4 άτομα, τώρα είναι πάρα πολλά τα άτομα. Και οι άστεγοι έχουν πληθυνεί. Τα πάντα. Δεν θυμάμαι να έχω ξαναδεί τόσο πολλούς άστεγους όσο φέτος. Ποτέ. Περπατάς και βλέπεις κόσμο κάτω και νομίζω ότι είναι μια μάζα από χαρτιά, από απλώματα και βλέπεις άνθρωπο μέσα. Δεν υπήρχε νομίζω τόσο έντονο όσο τώρα ποτέ στην Ελλάδα. Και είναι τραγικό τα σίτια, έχουν αυξηθεί τα πάντα. Ειδικά εγώ που περνάω ο ΕΔ, που πηγαίνω στην Ομόνια και περνάω, είναι το κέντρο που γίνεται εκεί πέρα. Δηλαδή, βλέπεις και ζητιάνους, βλέπεις και ναρκωμανείς που μπροστά σου κάνουνε. Μέσα στο κέντρο βλέπεις κανονικά τη σύρυγγα να κάνουνε την ένεση. Βλέπεις αυτό που λέει Κρίστη, άστεγους κάτω στο δρόμο. Πολλούς.
Στην όχθη του ποταμού σκαλίζουν ξύλινους μονόκερους ερεινόκερους. Γι' αυτό το είδος υπό εξαφάνιση ταξίδεψα στο Νεπάλ. Μου άρεσε να ξέρω τι γίνεται κάθε πράγμα στον οργανισμό μας. Και από τη βιολογία του γυμνασίου και του λυκείου είχα καταλάβει πως υπάρχει μία λογική εξήγηση. Το ένα πράγμα οδηγεί στο άλλο, στο άλλο, στο άλλο, στο άλλο και έτσι επέρχεται η ισορροπία στον οργανισμό. Αν έκανε κάποιο κακό στο παιδί μου, του έκανα και εγώ κακό. Το λέω τόσο. Τόσο έτσι, μα. Έχουν περάσει και πολύ πιο δύσκολες καταστάσεις. Πολύ, πολύ πιο παλιά. Αλλά τώρα είναι στη σύγχρονη κοινωνία, είναι η πιο δύσκολη νομίζω κατάσταση που έχει βιώσει. Όχι, απλά είναι άλλο τότε που δεν είχανε και μετά αποκτήσανε. Τώρα είναι πιο δύσκολο γιατί είχαμε και τα χάσαμε αυτά που είχαμε. Οπότε είναι πιο δύσκολα τα πράγματα τώρα. Γιατί εμείς μεγαλώσαμε με το να έχουμε. Ήταν σωστό. Πιο εύκολα τα πράγματα όταν γεννηθήκαμε. Οπότε τώρα είναι δύσκολο. Τότε χτίζονταν οι βάσεις. Εμείς μάθαμε να παίρνουμε δεδομένα κάποια πράγματα που πλέον δεν υπάρχουν καν. Το πολυτιμότερο πράγμα που πιστεύω ότι έχει ο άνθρωπος στη ζωή του είναι ο χαρακτήρας του. Και ό,τι και να γίνει δηλαδή σε αυτή τη ζωή, έτσι που κάποια στιγμή θα φύγουν και από τη ζωή οι γονείς, οι δασκαλοί σου ή οτιδήποτε, αυτό που θα μείνει, με αυτό που θα μείνει σαν άνθρωπος είναι ο χαρακτήρας σου. Και πιστεύω ότι είναι το πολύτιμότερο πράγμα. Οπότε πιστεύω αυτό που οφείλω να κάνω σαν γονιός είναι να μεγαλώσω με αγάπη, με ειλικρίνεια, από τα λάθη που έχω κάνει εγώ, να φροντίσω να μην τα περάσω στο παιδί. Λένε ότι ο ελέφαντας δεν ξεχνά ποτέ. Κάπως έτσι και εγώ θέλω να κρατήσω για πάντα στη μνήμη μου αυτό το τελευταίο κομμάτι του ταξιδιού μου. Είναι μονόδρομος. Κάτι πρέπει να γίνει. Αρκεί να το πάνε σοβαρά και οι πολιτικοί και αυτοί που μας κυβερνούν και όλοι. Γιατί μέχρι τώρα παίζανε. Μπορείς να περιμένεις από τους πολιτικούς, τίποτα. Έβλεπα ότι ό,τι και να κάνω, ό,τι και να προσπαθούσα μάλλον να κάνω, με εμποδίζανε. Με εμπόδιζε ουσιαστικά το κράτος, εντάξει. Εντάξει, ήταν άσχημο. Ενώ έχω πολλή διάθεση, και πολλή ενέργεια, δεν είχα που να τα εκτονώσω όλα αυτά και ήταν άσχημα, πολύ άσχημα. Πιστεύω ότι αν δεν ζοριστείς ή αν δεν περάσεις τα δύσκολα, έστω και δύσκολα μια φορά στη ζωή σου, δεν πρόκειται ούτε να καταλάβεις αυτό που έχεις, ούτε να καταλάβεις. Είναι αυτό, ότι πρέπει να έχεις δει και τις δύο όψεις για να εκτιμήσεις. Έτσι, όπως είναι τα πράγματα, παίρνεις να σπουδάζεις, παίρνεις εφόδια, τα οποία όμως δεν μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις. Για να μην υπάρχουν ακόμα περισσότερα δυσάρεστα γεγονότα, να προσπαθήσει 100% ο καθένας πάνω σε αυτό που κάνει να μην καταλήψει. Να το παλέψει όσο μπορεί, όσο και όσο δεν μπορεί. Όπως γίνεται και τώρα, όπως γινόταν πριν 2 μήνες, ξέρω εγώ, εξεγέρσεις και γινόταν
απεργίες. Δεν ξέρω αν έγινε κάτι, αλλά όλο και κάτι αποφεύχθηκε από αυτό. Έτσι νομίζω. Όλο και κάτι που ήταν να γίνει, δεν έγινε. Το σκεφτήκανε καλύτερα και εδώ και στο εξωτερικό. Θέλω να είναι ένα ελεύθερος άνθρωπος. Να μην νιώθει κανένα είδος πίεσης. Με ποια έννοια πίεση. Να μην καταπιέζεται, να κάνει αυτό που θέλει. Να νιώθει ελεύθερος. Κάποια πράγματα είναι δεδομένο ότι θα γίνουν. Απλά οι Έλληνες δεν θέλουμε να τα αντιληφθούμε. Είναι δεδομένο ότι θα βάλουν μειώσεις. Δεν είναι δεδομένο ότι θα χάσουμε τις δουλειές τους. Κάποιοι είναι δεδομένο ότι αυτά είναι δεδομένα γιατί πρέπει να γίνουν. Γιατί από τη στιγμή που αποφασίσαμε να ενταχθούμε σε ένα κοινωνικό σύνολο που λέγεται Ευρώπη, είναι δεδομένο ότι υπάρχουν και τα αντίκτυπα. Ωραία είναι όλο. Ναι, είμαστε Ευρωπαίοι, wow. Αλλά υπάρχει και κάτι που πρέπει να το τίμημα. Πρέπει να πληρώσεις γι' αυτό που σου προσφέρεται, το φανταστικό ας πούμε. Από τη στιγμή που οι Έλληνες ποτέ δεν το κάναμε μέχρι τώρα, κάποια στιγμή πρέπει να το κάνουμε. Απλά είναι πολύ πιο αυστηρά τα πράγματα για την Ελλάδα σε σχέση με άλλα κράτη, που είναι σε πολύ χειρότερη θέση από την Ελλάδα. Απλά η Ελλάδα είναι πιο μικρή και πιο εύκολο στόχος. Αύριο θα γυρίσω σπίτι. Οι εικόνες σιγά σιγά θα σβήσουν. Αναρωτιέμαι τι θα μείνει από όλα αυτά. Ο χρόνος μόνο θα δείξει. Τώρα θα ήθελα στη δουλειά εγώ να ασχολούμαι με το επάγγελμα που έχω τελειώσει, που έχω σπουδάσει. Και θα ήθελα να έχω... Ναι, θα ήθελα να έχω οικογένεια. Γιατί λογικό για να τελειώσω ο νηπιακός, μου αρέσουν τα παιδάκια και θέλω να έχω παιδάκια. Αυτά. Αυτό που θα μου άρεσε πάρα πολύ, αλλά πλέον είναι μακρινό όνειρο, είναι το να έχω μία σταθερή δουλειά. Να δουλεύω, να παίρνω το μισό μου και να μπορώ να συντηρήσω μόνο με τον εαυτό μου. Δεν ονειρεύομαι κάπως στο μέλλον. Δεν έχω κάποιο... Έχω ένα γενικότερο πλάνο μάλλον. Πολύ γενικό, το οποίο απλά λέει να έχω πάντα μια δουλειά, να μην μείνω ποτέ χωρίς δουλειά. Αυτό είναι το πρώτο και μετά πάνε όλα τα άλλα. Δεν κάνω εγώ όνειρα. Νομίζω ότι τα όνειρα είναι δικά του. Θα είναι δικά του και επιθυμώ να τον δω όπως επιθυμεί αυτός να είναι στη ζωή του.